Θέλουμε να παρκάρουμε. Brake assist. Εδώ λοιπόν μας έχει βγάλει ότι έχει μια κενή θέση. Την επιλέγουμε. Αν είχε 2-3 θα επιλέγαμε όποια θέλαμε. Release brake pedal to start. Αφήνουμε το φρένο και εγώ ελέγχω εδώ μεταξύ και τους καθρέφτες. Έχει ανάψει και τα alarm μόνο του ή το flash μάλλον δουλεύει. Τώρα ας πούμε μου ζητάει, έχει σταματήσει, αλλά άμα πατήσω το resume θα συνεχίσει το παρκάρισμα. Τέλος. Το έβαλε. Ίδρωσε με λίγο κόπο, αλλά το έβαλε. Ένα παρκάρισμα αυτόματο με το νέο Firefly, πιστέψτε με, είναι καλό. Ενεργοποιούμε το Park Assist και πρέπει να αναγνωρίσει τη θέση αυτή αριστερά. Την αναγνώρισε. Πατάμε το μπλε λοιπόν και απλά αφήνουμε το φρένο από το πόδι μας. Όλα τα άλλα θα κάνει μόνο του. Πέρασε ο άνθρωπος με το σκυλάκι και σταμάτησε. Πρέπει να κάνουμε resume τώρα, δηλαδή ανανέωση. Συνεχίζουμε. Δεν μπήκε καλά, αλλά δεν μπορούμε να τα αφήσουμε όλα στην τύχη. Θα το βάλουμε, θα το συνεχίσουμε μόνοι μας. Και απλά μπήκε.